Οι περισσότεροι άνθρωποι παλεύουν με την αναβλητικότητα επειδή κανείς ποτέ δεν τους είπε αυτό. Ο λόγος που αναβάλεις είναι επειδή έχεις βάλει μια τεράστια ταμπέλα πάνω σου που λέει το καλό παιδί. Σαν καλό παιδί, η ανάγκη σου να τα κάνεις όλα σωστά υπάρχει. Υπάρχει η ανάγκη σου να μην απογοητεύεις κανέναν, να μην κάνεις λάθος, να μην λερωθείς. Και τι γίνεται, βάζεις τον πύχη τόσο ψηλά που φοβάσαι να ξεκινήσεις. Αν δεν το κάνω τέλεια, καλύτερα να μην το κάνω καθόλου. Αυτό δεν είναι τεμπελιά. Είναι η φωνή μέσα σου που λέει δεν αξίζεις αν δεν τα καταφέρεις όλα άψογα. Γι' αυτό δεν ξεκινάς το project, γι' αυτό αναβάλεις την αλλαγή. Γι' αυτό μένεις στο ίδιο σημείο κολλημένος. Γιατί έχεις μάθει ότι η αξία σου εξαρτάται από το πώς σε βλέπουν οι άλλοι. Αλλά η αλήθεια είναι πως δεν χρειάζεται να είσαι καλό παιδί. Χρειάζεται να είσαι ένας ελεύθερος, δυνατός ενήλικας. Που ξεκινά ακόμα και όταν φοβάται. Που κάνει λάθη, που προσπαθεί. Γιατί η ζωή δεν χαρίζει τίποτα σε εκείνους που περιμένουν να νιώσουν έτοιμοι. Η ζωή ανήκει σε εκείνους που λένε αρκετά. Θα το κάνω και ας αποτύχω.